Καλημέρα από Χελμό. Είναι η δεύτερη προσπάθεια την οποία κάνουμε για να κατακτήσουμε την ψηλή κορφή τα 2355 μέτρα. Και ξεκινάμε εδώ από το σαλέ του χιονοδρομικού και θα ακολουθήσουμε την πορεία προς καταφύγιο. Ευθεία πάνω, δεξιά από τις πίστες, μέσα στο χιονοδρομικό. Να είναι και λίγο πιο απότομο. Καιρικές συνθήκες καλές, ελαφρά ομίχλη πίσω μας. Μείον 6, ώρα 8 και τα λέμε από πιο ψηλά. Φτάσαμε στα 2.100 μέτρα, κάναμε μία στάση, ξεκουραστήκαμε και τώρα θα συνεχίσουμε για το καταφύγιο και θα είμαστε εκεί σε περίπου 20 λεπτάκια, με μισή ώρα το πάρα πολύ. Συνθήκες είναι ακριβώς όπως φαίνονται, ομίχλη. Δεν έχουμε καθόλου ορατότητα, δεν βλέπουμε καθόλου τις κορφές γύρω-γύρω. Ευτυχώς έχουμε τη διαδρομή στο GPS, μας βοηθάει λιγάκι. Μετά από αρκετή ώρα, καθυστερήσαμε λίγο λόγω ομίχλης στον προσανατολισμό, αλλά τελικά το βρήκαμε το καταφύγιο. Φτάσαμε πριν κανένα τεταρτάκι 20 λεπτό περίπου εδώ. Θα συνεχίσουμε το δρόμο περιφερειακά του χιονοδρομικού, με σκοπό να φτάσουμε όσο πιο κοντά γίνεται στην κορυφή σήμερα. Όσο και θέλει συνάχεις, ορισμένες φορές γι' αυτό τα βουνά είναι απρόβλεπτα, δεν σου έρχονται τα πράγματα έτσι όπως τα θες. Και ενώ ξεκινήσαμε με ιδανικές συνθήκες το πρωί, δεν περιμέναμε ότι θα συναντούσαμε τέτοιο πράγμα. Θεωρώ ότι πρέπει να δώσουμε λίγο χρόνο να δούμε αν ανοίξει λίγο ο καιρός πριν πάρουμε την απόφαση να γυρίσουμε πίσω.
Βρισκόμαστε στα 2150 μέτρα περίπου, ώρα 3.30 το μεσημέρι. Οι συνθήκες δυστυχώς δεν άλλαξαν, δεν έχουμε καθόλου ορατότητα. Τώρα ξεκίνησε και ένα ελαφρύ χιόνι, που μάλλον δείχνει να γίνεται ακόμα πιο πυκνό. Οπότε πρέπει να πάρουμε μία απόφαση για το αν θα γυρίσουμε πίσω βράδυ ή θα στήσουμε τη σκηνή σε κάποιο μέρος έτσι ώστε να ξεκινήσουμε την κορυφή αύριο το πρωί. Εάν έχει καλές συνθήκες. Γιατί άμα έχει ομίχλη πάλι. Δύσκολη απόφαση. Αλλά πρέπει αυτό που να κάνουμε να είναι το σωστό. Και στο κατέβασμα, φτάνοντας στο σαλέ, έτσι παίζεται η μπάλα. Ωρε μάνα μου. Για ποτάκια. Δεν το κρατάει πολύ, μην πάρει φωτιά. Ναι, ναι. Γιατί μας το χαλάσε τώρα αυτό. Έχω έτοιμη, δεν θέλω. Μαλάκα γαμάτο τραγούδι. Θα το ψάξω Σαζάμ. Χωρίς πλάκα.